Εγώ θα αναφέρω κάτι που εμείς εδώ στην Ελλάδα το Ισλάμ το γνωρίσαμε. Είπαμε δεν μισούμε, είμαστε χριστιανοί Ορθόδοξοι, συμπάσχουμε κτλ. Αλλά ως Έλληνες πολίτες που ξέρουμε ότι τούτος ο τόπος απελευθερώθηκε με ποταμούς αίματος από τους ορεικούς προγόνους μας, πρέπει να τον διαφυλάξουμε και τον παραδώσουμε σε παιδιά μας Έλληνες. Να αναφέρω κάτι. Το έχω ξαναπεί, αλλά να το πω. Η επανάληψη είναι η μητέρα της μάθησης, λέμε εμείς οι δάσκαλοι. Είναι από το βιβλίο, το χρονικό της μεγάλης τραγωδίας του Χρήστου Αγγελομάτη, βραβείο Ακαδημίας Αθηνών. Το βιβλίο αυτό εκδόθηκε το 1960 περίπου. Πολύ σπουδαίο βιβλίο και ο Χρήστος Αγγελομάτης διπλωμάτης, ο οποίος γράφει στο βιβλίο. Οι παλαιότεροι θα ενθυμούνται τη δημοσιευθήσαν είδηση εις τας αθηναϊκάς εφημερίδας μίαν ημέρα του Φεβρουαρίου του 1924. Ακούστε το κι εσείς, κύριε Τσέχρη. Το προσεγγίσαν εις την Θεσσαλονίκη Αγγλικών πλοίων Ζαν, μετέφερε 400 τόνους οστών Ελλήνων από τα Μουδανιά εις την Μασσαλίαν προς βιομηχανοποίηση. Οι εργάτες λιμένους της Θεσσαλονίκης, πληροφορηθέντες στο γεγονός, εμπόδισαν το πλοίο να αποπλέψει. Επενέβη όμως ο Άγγλος πρόξενος και επετράπη ο απόπλους. Ήταν, γράφει ο Αγγελομάτης, τα οστά Ελλήνων ηρώων. Ήταν τα οστά των Ελλήνων στρατιωτών που μετά τη ομαδικά σφαγάς και εξοντόης αργοπέθαιναν εις τα στρατόπεδα αιχμαλώτων, από τα οποία το φοβερότερον ήταν το στρατόπεδο του Ουσάκ. Πούλησαν τότε οι Τούρκοι το Ισλάμ. Ακόμη και τα κόκαλα των Ελλήνων στρατιωτών στους Γάλλους, αγγλικό πλοίο τα μετέφερε. Οι Γερμανοί μετά αργότερα μιμήθηκαν βέβαια αυτές τις τακτικές. Όλη η Ευρωπαϊκή Ένωση τότε, θα λέγαμε, συνήργησε για αυτό το πράγμα. Πούλησαν τα οστά των Ελλήνων στρατιωτών, των ηρώων, προς βιομηχανοποίηση. Ας τα έχουμε αυτά υπόψη, ποιο ακριβώς είναι το Ισλάμ και ποιους υποδεχόμαστε μεταβαίων και κλάδων. Ας το προσέχουμε αυτό.